Γεια σας, Ραγατιάρα εδώ. Μόνο που μάλλον καταλάβατε ότι δεν είμαστε τώρα στο Stardoll, αλλά είμαστε στο Hero Zero. Έχω και από αυτό. Ναι. Έχω πολλά διάφορα πράγματα, ναι. Θα ήθελα να φτιάξετε και εσείς, σας το προτείνω, να προσθέσετε με σε φίλους Power Hero Girl. Χασέψτε λίγο την παρουσίασή μου. Η Ήρη, από ό,τι βλέπετε, αν το διαβάσετε όλο περιμένω, η Ήρη είναι η Έλληνα σκέτο. Ναι. Τέλος πάντων, χαζέψτε όσο χαζέψετε. Τώρα εγώ θέλω να σας δείξω λίγα πράγματα για το Hero Zero για να σας πείσω να κάνετε. Δεν είμαι καλή. Πριν λίγες μέρες το έφτιαξα, γαμό το έχασα. Ας δούμε τη μάχη. Εσύ ωραία, είναι 23 level, φυσικά και θα χάσω. Κοιτάξτε να απαντήσετε παράληψη. Το βλέπετε πολύ πιο γρήγορα. Εγώ βαριέμαι να το κάνω αυτό. Στην ομάδα όλο κάτι γίνεται. Τέλος πάντων, μπορείς να γράψεις, ας πούμε, αν και δεν είναι κανείς μέσα αυτή τη στιγμή, μπορείς να στείλεις μηνύματα με όποιον θες. Ας στείλουμε κάτι στη φίλη μας, την Έλληνα σκέτο. Εδώ πέρα είναι η λίστα κάταξης που ψάχνεις διάφορα πράγματα. Κάτι. Εγώ με έχω ντύσει κατάλληλα στο Hero Zero, δεν είναι το ντύσιμο, αλλά είναι η δύναμη. Να εδώ. Περιγραφή της, τέλος πάντων. Sorry. Βασικά, ναι. Θα ήθελα να μου στείλετε ιδέες τι θα μπορούσα να κάνω. Δεν έχω πολλούς βέβαια. Ναι. Τώρα είμαι αρχάρια. Το είδωλο μου είναι 2J. Ναι. Αυτά να τα λέμε. Μπορείς να πας εδώ. Τα donut, σας πληροφορώ, είναι κάτι σαν τα Star Dollars στο Stardoll. Ναι. Έκανα μπουρδα. Τέλος πάντων. Δεν θα παίρνω, αν και κάπως με συμφέρει. Να, βλέπετε εδώ πέρα, εδώ, βλέπετε τι σας δείχνει. Δεν είναι ανάλογα με την ομορφιά. Δεν πρόκειται τώρα να πάρω τίποτα. Λοιπόν, πάμε να πολεμήσουμε. Να το δοκιμάσουμε και ποιο πάρει ο χάρος. Να δοκιμάσουμε και ποιο πάρει ο χάρος, λέτε. Ας δοκιμάσουμε και ποιο πάρει ο χάρος. Όχι, δεν το ανανέωσα. Ναι. Ναι, λοιπόν, από ό,τι φαίνεται μάλλον χάσαμε, τέλος πάντων. Απορώ πως δεν έχει μειωθεί ο χρόνος μας. Πάμε εδώ. Μπορεί να σου φανεί λίγο βαρετό, το ξέρω. Τέλος πάντων. Απλώς είναι ένα δείγμα για να σας δείξω πως είναι το Hero Zero. Γαμώ το λοχάνω σήμερα. Τρίτη και φαρμακερή. Όλα μεγαλύτερα μου level. Ναι. Ναι.
αυτού σου. Δεν το έχω. Πάμε να πολεμήσουμε την Έλενα Σκέτο. Το φτιάξαμε την ίδια ώρα, σας πληροφορώ. Στο Stardom δεν μπαίνει τώρα πια τόσο συχνά. Για να πολεμήσουμε. Ωραία. Συγγνώμη, Έλενα Σκέτο. Δεν είμαι τόσο σίγουρη ότι θα τη βάλω. Λοιπόν, παιδιά, γιατί και εγώ αρχίζω να βαριέμαι, θα προσπαθήσω να κάνουμε κάτι πιο ωραίο. Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα τώρα μας φτάσανε στα 3. Κοιτάξτε ένα κολπάκι, όταν μου φτάνει 3, 2, 1 ή 5, τα πουλάω. Πολύ απλά. Τα πουλάω. Πώς κάνει αυτό? Κλέφτες. Λοιπόν, βρέθηκαν. Λοιπόν, παιδιά, λέω να το σταματήσουμε εδώ, θα έλεγα, αλλά γιατί δεν ξέρω τι θέλω να κάνουμε, σχεδόν κανείς δεν είναι συνδεδεμένος, είναι όλο σχολείο, εμείς φυσικά δεν είχαμε, έλειπε η κυρία μας, όλα βαρετά. Οπότε το επόμενο που θα παίξω θα είναι το SimSimi. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γεια!